Θα του πληρώσω εγώ. Και γιατί να του πληρώσω? Καλά, αλήθεια. Δεν καταλάβατε ότι είναι λάθος. Λάθος, ολολάχη. Για πες μου, αγαπητέ μου. Κι αυτό λάθος είναι. Τι είναι αυτό? Γράμμα το έφερε το πρωί ο ταχυδρόμος. Κύριο Πέτρο Παπαπέτρο. Δεν είμαι εγώ. Α, δεν είσαι εσύ. Και ο φάκελος απ' έξω τι λέει? Κύριο Πέτρο Παπαπέτρο, εγώ είμαι. Όχι, εσύ δεν είσαι. Ποιος θες να είναι άλλος? Μα την κυρία Αγλαία που γράφει, εγώ δεν την ξέρω καθόλου. Λάθος δηλαδή είναι κι αυτό, Ολολάθος αυτό το σπίτι. Ποια θες κι αυτό? Μήπως είναι λάθος κι αυτό? Άφησε κανένα γραφείο χωρίς να το πάρεις. Φυσικά κι όχι. Κύριο Πέτρο Παπαπέτρο. Ιδιοχείρος. Τι κάνεις, χρυσό μου? Α, για να σας πω, έτσι, φτάνει, μέχρι εδώ. Εντάξει, εξακολουθεί η ίδια ιστορία με τη Θάλια την αδερφή της Ράφτρας. Αφήστε με που την πήρα και την πήγα στο Βόλο. Αφήστε με εσείς. Ναι, τώρα τα ομολογείς όλα. Ναι, αυτά λοιπόν έκανες τόσο καιρό, βρε, ερωμένες δεξιά και αριστερά και το κουριτσάκι μου, βρε, το λουλουδάκι μου, να το αφήνεις μάρμαρο με την πρόφαση πως κάνεις εφευρέσεις. Εφευρέσεις, μητέρα. Η γάτα, δεν σου τα έλεγα εγώ πως η γάτα είναι πρόφαση. Θάλια από εδώ, Ελπιδίκη, Αγλαία, Βάσο, χώρια οι κάτοικοι κοκότες στην πυραρία. Και ο Γλετζές ο κύριος, και ο Γλετζές. Ο σεβαστός, καλά, κοιτάξτε καλά, ο καθηγητής, που το παίρνουν και στα παρθεναγωγεία κατά προτίμηση. Ούνα καθίσαι, ούνα καθίσαι, τέρας της πίσω και της κοινωνίας. Αλλά θα δεις εγώ τι θα σου κάνω. Θα δεις εγώ τι θα σου κάνω. Τι θα σου κάνω, που σου το έκαμα είναι. Σοβάστε επιτέλους. Αφήστε με να μιλήσω. Γλωσσούδες φλίαρες. Σας είπα είναι λάθος. Μπορείτε να καταλάβετε ότι δεν είμαι εγώ. Αυτά να τα βρεις στο πλήρωνα. Σε βάζω παιδί μου. Λάθος. Αλλά τι λάθος πάλι? Τόσα πολλά λάθη μαζεμένα. Και η Ράφτρα με την αδερφή της. Και η Κερασταμάτα με την ανιψιά της. Και η Μαρίκα με τα νάζια της. Βρε, μην είμαι εγώ και δεν το θυμάμαι. Όλοι μου λένε ότι είμαι αφηρημένος. Μήπως όλα αυτά τα κάνω στην αφηρημάδα μου και δεν το θυμάμαι? Για να φωνάξω τη Μαρίκα να δω τι γίνεται. Μαρίκα, έλα κορίτσι μου λοιπόν. Ορίστε. Δεν μου λες. Ορίστε. Προηγουμένως όταν μιλούσαμε, γιατί ήθελες να σε κοιτώ στα μάτια? Έλα, μην γελάς, πες μου γιατί από το λόγο. Γιατί έμαθα, δηλαδή μου το είπε ένα φιλάκι ότι σας αρέσουν τα όμορφα κορίτσια. Εμένα. Πώς την έκανε? Μου αρέσουν τα όμορφα κορίτσια. Κοίτα, να σου πω κιόλας. Ναι, εδώ που τα λέω μου αρέσουν. Άντρας δεν είμαι κι εγώ. Και ποιος σου το είπε? Καλέ, όλος ο κόσμος το ξέρει και εσείς προηγουμένως δεν μου το ομολογήσατε. Εγώ. Σου είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Μάλιστα. Καλέ, τι τα ξεχάσατε τώρα? Πριν όταν σας ρώτησα τι κρυφά ταραβέρια έχετε με την κυρία Σταμάτα, εσείς μου είπατε ότι κάνατε ένα λάθος. Και εγώ σας είπα ότι τέτοια λάθη όλοι οι άντρες τα κάνουν. Και τότε σας μου απαντήσατε ότι δεν είναι έτσι. Και εγώ σας είπα ότι έτσι είναι. Καλέ, τα ξεχάσατε. Βρε, κάνω τέτοια πράγματα και δεν τα θυμάμαι. Ναι, καλέ. Δεν μου λες, να σε ρωτήσω και κάτι ακόμα. Ναι. Και μήπως σου είπα και κάτι άλλο? Ναι, μου είπατε να έρθω κρυφά αύριο να μου πείτε τι κρυφά ταραβέρια έχετε με την κυρία Σταμάτα. Εγώ. Ναι. Σου είπα να έρθει. Βεβαίως. Μήπως σε φίλησα κιόλας? Όχι, όχι τέτοιο πράγμα. Να σας πω την αλήθεια, το περίμενα. Αλλά όχι, δεν συνέβη. Βρε, έτσι κόκκινα και έτσι κατακόκκινα.